Πραγματικά αισθάνομαι πολύ αμήχανος και την πρώτη στιγμή που είπα στον κύριο Πολίτη ότι θα κατεβώ στην Πάτρα να πω δύο λόγια για τον πατέρα Πορφύριο, αισθανόμουν πολύ άσχημα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά κοιτώντας μέσα μου κατάλαβα ότι για να μιλήσει κανένας για τον πατέρα Πορφύριο θα πρέπει να ζει μια ζωή ανάλογη με τη δική του. Δηλαδή θα έπρεπε κάποιος που είναι κοντά του, που έζησε ό,τι εκείνος ζούσε, να το μεταφέρει. Εγώ γιατρός του 14 χρόνια, ένας από τους γιατρούς του, γιατί ήταν πολλοί συνάδελφοι που τον αγαπούσαν, αλλά ένας ήμουνα κι εγώ, και έζησα πάρα πολλές φορές μαζί του, κοντά του, ώρες ατέλειωτες. Άλλοτε είχε γαστρολαγία και κουβαλάγαμε αίμα από την Αθήνα να το δώσουμε όλο το βράδυ μαζί του. Και άλλο που δεν θέλαμε εμείς να είμαστε μαζί του. Άλλοτε είχε περάσει ένα έμφραγμα και πήγαινα, καλούσε τα βράδια μετά το ιατρείο και πάντοτε μου έλεγε «Έλα, πάρε τον καρδιογράφο και έλα». Ήξερα, υποθέτω, ότι δεν ήταν για αυτόν, η θεραπεία ήταν για μένα. Λοιπόν, θέλω σε αυτά που θα πω, πραγματικά είμαι αμήχανος, σε αυτά που θα πω θέλω να τονίσω κάτι. Ότι ο παππούλης ζούσε σε έναν άλλο κόσμο, διαφορετικό. Εγώ είχα συνηθίσει από μικρό παιδί σε έναν αλλιώτικο κόσμο. Όχι πολύ μακριά από την εκκλησία, μέσα στην εκκλησία, αλλά είχα μια πίστη, την εξομολόγηση αυτή που κάνω τώρα, πίστη λογική, που μου έλεγε ότι πιστεύω αυτό, το κάνω αυτό με όρεξη, γιατί το αποδέχεται και η λογική μου. Θα προσφέρω τη ζωή μου στους άλλους αν μπορώ, αλλά αυτό το έλεγε και το μυαλό μου, ότι μπορώ να το προσφέρω. Ότι θα δεχθώ, ξέρω κι εγώ, να κάνω την τάδε διακονία, είναι ωραίο να αγαπάς τους άλλους, αλλά το δεχόταν αυτό και η λογική μου. Εκείνο που δεν δεχόμουν ήταν μια πίστη χωριάτικη. Αυτή τη χωριάτικη πίστη δεν την είχα καθόλου. Όλα πέραγαν από το μυαλό μου μέσα. Αυτό που λέει τώρα, αυτό που ακούω, ναι, αυτό που λέει το Ευαγγέλιο, ναι, είναι έτσι, είναι λογικό, το δεχόμουν ευχαρίστως. Και να το διακονήσω και να το υπηρετήσω και να δώσω και τη ζωή μου δυνατόν για αυτό το ιδανικό. Αλλά μου έλειπε αυτό το κάτι, το χωριάτικο. Αυτό που βλέπει η γιαγιά που ξέρει να ζυμώνει τα πρόσφορα και να λέει την ευχή μόνο. Ξέροντας ότι διακονεί αυτή την ώρα. Το θαύμα στη ζωή μου έλειπε. Και θέλησε ο Θεός να βρεθούν μερικοί άνθρωποι στη ζωή μου, σιγά σιγά από την εφηβεία μου, και σιγά σιγά να δεχθώ μέσα με αυτό που λέμε θαύμα. Έτσι σήμερα να ζω με τη χάρη αυτών των ανθρώπων και με τις ευχές τους, και σε αυτό συνέβαλε πάρα πολύ ο πατήρ Πορφύριος, να ζω σε ένα τέτοιο κλίμα. Δηλαδή να δέχομαι ότι υπάρχουν Άγιοι, ότι υπάρχουν άγγελοι δίπλα μας, ότι υπάρχουν δαίμονες που μας πολεμούν, ότι τα λείψανα είναι των Αγίων, ότι έχουν θαυματουργή δύναμη τα λείψανα των Αγίων και πρέπει να τα σεβόμαστε, πράγματα που κάποτε τα πέριξαν εντελώς. Νόμιζα ότι και οι μοναχοί καλό τι θα κάνουν, πρέπει να έχουν και στη μερικά λείψανα, να τα γυρίζουν έξω, να μαζεύουν και λίγα χρήματα για το μοναστήρι. Καλό έργο είναι και αυτό. Έτσι έλεγα, αλλά δεν λέω. Κάνω αυτή την εξομολόγηση γιατί πραγματικά αυτά που θα σας πω τώρα αναφέρονται σε αυτούς που έχουν μόνο αυτή τη χωριάτικη πίστη, έτοιμοι να δεχθούν αυτά που έκανε ο γέροντας. Γιατί άμα σκεφτώ αντικειμενικά και πω, εγώ που είμαι καθηγητής, όχι καθηγητής κανονικός καθηγητής, εγώ είμαι επίκουρος καθηγητής, καθηγητής με επίκουρο δεν φέρω όπως ξέρετε, λοιπόν είμαι μικρός καθηγητάκος, αλλά πάση περιπτώσει είμαι ένας επιστήμονας με ένα πτυχίο. Λοιπόν, καθηγητής τώρα ασχολούμαι με ένα γράμμα του γέροντα, τι έκανε και τι έλεγε ένας γέροντας. Αν τα ακούσει ένας δηλαδή τώρα συναδελφός μου, θα πει ο Παπαζάκος τρελάθηκε. Αυτός μας κάνει μάθημα αύριο στο πανεπιστήμιο και πάει στην Πάτρα και λέει ότι έτσι και έτσι ο γεροντάκος εκείνος. Ναι, σας λέω ότι πιστεύω τώρα με τη χάρη αυτών των ανθρώπων. Θα σας διαβάσω λοιπόν μια επιστολή που έγραψα, την οποία πολλοί από εσάς ξέρετε. Έφτασε σε ένα περιοδικό, δημοσιεύτηκε στη Σύναξη όταν ο γέροντας κοιμήθηκε. Και μετά την επιστολή αυτή θα σας πω άλλα ανέκδοτα του γέροντα. Έχω τόσα ανέκδοτα συγκεντρωμένα που πραγματικά αισθάνομαι ένοχος αν δεν τα μεταβιβάσω σε αυτούς που δεν τον έζησαν τον γέροντα. Και επομένως, αν θέλετε να κάτσετε, θα κάτσουμε περίπου στο πρωί. Εδώ.
Διαβάζω λοιπόν αυτή την επιστολή μου, έστω και αν μερικοί την ξέρετε, συγγνώμη, αλλά είναι πολλοί που δεν την ξέρουν, και σε αυτή την επιστολή γράφω τα εξής. Γράφω αυτή την επιστολή από μια εσωτερική πίεση να μιλήσω για τον γέροντα Πορφύριο που κοιμήθηκε πριν από 40 μέρες. Έζησα τόσα γεγονότα 14 χρόνια κοντά του, σαν ένας από τους γιατρούς του, που δεν πρέπει να τα κρύψω από τους αδελφούς μου. Θα διηγηθώ μερικά περιστατικά που παρουσιάζουν τον γέροντα σαν άρρωστο και σαν γιατρό. Συγχωρέστε μου τα προσωπικά στοιχεία που αν αφαιρεθούν αλλοιώνουν τα γεγονότα. Ασφαλώς άλλοι έζησαν άλλες συγκινήσεις κοντά του και δεν πρέπει να χαθούν, γιατί αποτελούν σημάδια της Αγίας Βιωτής του, αποδείξεις της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος στη ζωή μας και υποθήκες για ολόκληρη τη γενιά μας. Ο γέροντας λοιπόν σαν άρρωστος. Ήταν πραγματικά άρρωστος. Με πλήθος αρρώστιες επάνω του. Τα περισσότερα συστήματα έπασχαν. Προσωπικά εγώ διεπίστωσα τα εξής. Έμφραγμα μυοκαρδίου. Πρόστιο διαφραγματικό με πλαγία ισχυμία. Μεγάλο δηλαδή. Έμφραγμα. Χρονία νεφρική ανεπάρκεια. Έλκος δωδεκαδακτύλου με επανειλημμένες δραστρολογίες. Χειρουργηθής καταράκτης, το μάτι του, με αποβολή του φακού και τύφλωση. Έρπης ζωστήρ στο πρόσωπο. Σταφυλοκοκκική δερματίτιδα στο χέρι. Βουβονοκύλι με συχνή περίσφυξη. Χρονία βροχίτιδα, αδένομα, καρκίνος, της υποφύσεως στο κρανίο, επάνω. Και η υπομονή του ήταν πράγματι ιόβιος. Όταν είχε τον έρπιτα σε έξαρση και όλο το δεξιό του πρόσωπο, τριχωτό της κεφαλής, από εδώ σε εδώ όλο, παριά, αυτή, σαγόνι, όλη αυτή η πλευρά, ήταν μια ανοιχτή πληγή, τον ερώτησα πόσο έντονο πόνο αισθάνεται. Μου απάντησε, σαν να ακουμπάω το δεξί μου μάγουλο σε τηγάνι με ζυματεστό λάδι. Και ήταν απόλυτα ήρεμος. Δεν άφηνε ούτε υποψίες ότι υποφέρει, ούτε ένα βοηθητό. Πολλές φορές όταν βρισκόμουν στο κιλί του και κουβεντιάζαμε, συνέβαινε περίσφυξη της βουβονοκύλης του, πάντα επώδυνη. Δεν ζητούσε βοήθεια, αγωνιζόταν να την ανατάξει μόνος του κάτω από τις κουβέρτες. Κανείς δεν μιλούσε αν ήταν κι άλλοι μέσα, ενώ από τα χείλη του ακουγόταν ψιθυριστά με μια επανάληπτη γαλήνη το «Κύριε Ιησού Χριστέ, λέησε με». Μερικοί τον παραξήγησαν κάποτε που φίλησαν το χέρι του καλυμμένο με μια γάζα, νομίζοντας ότι συχαίνεται. Ήταν η εποχή που εμείς το καλύψαμε, γιατί είχε τη σταφυλοκοκκική δερματίτιδα και ήταν ολόκληρο εξελκωμένο. Άλλη κουβέντα μας ένα βράδυ μετά την καρδιολογική εξέταση και το τυπικό ηλεκτροκαρδιογράφημα μας συνεκλώνησε. Αν τότε ήθελε καρδιογράφημα, κάνε μου ένα. Έκανα λοιπόν το καρδιογράφημα και όπως πάντοτε μου έλεγε, κάτσε τώρα να πάρεις και την πληρωμή σου. Και ήξερε την πληρωμή ήθελα. Μου διηγεί το διάφορα πράγματα. Δυστυχώς ποτέ δεν σκέφτηκα να κρατήσω ένα κασετόφωνο. Δεν ξέρω γιατί, ντρεπόμουν ίσως, και μόνο καθόμουν και κουβέντιασα. Ό,τι θυμάμαι λοιπόν γράφω. Ούτε φαντάστηκα ποτέ ότι θα μπορούσε ένας άνθρωπος να αντιμετωπίσει έτσι την αρρώστια του, σαν τον πατέρα Πορφύριο. Μου είπε, θα σου εξομολογηθώ κάτι, αλλά να μην είναι μυστικό. Έχω καρκίνο στην υπόφυση. Ήδη αισθάνομαι τη γλώσσα μου μεγαλωμένη, κάνει και μεγαλακρία αυτό το αδένομα. Μεγαλακρία, μεγαλώνουν τα δάχτυλα, το μύτη, τα λοιπά, και η γλώσσα και δεν γυρίζει καλά μέσα. Και δεν γυρίζει καλά μέσα στη στοματική κοιλότητα. Ύστερα μου ανέλησε ιατρικά και σωστά τη λειτουργία των ενδοκρινών αδένων και κατέληξε. Πρέπει να ξέρεις ότι όταν ήμουν καλογεράκος, ίσως 16 χρονών, στο Άγιο Όρος, αισθανόμουν τόσο ευτυχισμένος, ιδίως μετά τη Θεία Κοινωνία, ώστε έβγαινα στο δάσος και με δάκρυα φώναζα, «Δόξα Συ Κύριε, ήρθες ολόκληρος μέσα μου, σε μένα το μικρό και αμαρτωλό, εσύ ο Χριστός μου, που σταυρώθηκες και πόνεσες για μένα και σήκωσες τις αμαρτίες μου, και εγώ τι κάνω για σένα, ποιον μπορώ να υποφέρω για σένα, Κύριε, στείλε μου ένα καρκίνο, Χριστέ μου, χάρισέ μου ένα καρκίνο να υποφέρω κι εγώ μαζί σου». Αυτή την προσευχή, συνεχίζει, την έκανα συνέχεια. Και μετά το εξομολογήθηκα στους γεροντάδες μου. Είχε δυο γεροντάδες, όπως ξέρετε, εκεί στη σκήτη του. Εκείνοι μου σύστησαν να μην την επαναλάβω αυτή την προσευχή, γιατί εκπεράζω το Θεό. Ξέρει, μου είπαν εκείνος, τι θα κάνει. Δεν την ξανά έκανα αυτή την προσευχή, κάνοντας υπακοή. Και τώρα, Γιωργάκη μου τον έστειλε τον καρκίνο. Καταλαβαίνεις την ευεργεσία. Έστω και αργά θα υποφέρω λίγο μαζί του. Έμεινα πραγματικά ενός. Πρώτη φορά στην ιατρική σταδιοδρομία μου άκουγα τη φράση «Δόξα τω Θεώ, έχω καρκίνο». Είχα ξεχάσει ότι μπροστά μου δεν βρισκόταν άνθρωπος κοινός, αλλά ήταν ο γέροντας Πορφύριος.
Ωστόσο, ποτέ δεν αρνήθηκε την ιατρική βοήθεια των πολλών γιατρών πνευματικών του παιδιών. Μάλιστα μια μέρα τον ρώτησα, γιατί πολλοί πνευματικοί άνθρωποι, γέροντα, κυρίως μοναχοί, αρνούνται την ιατρική βοήθεια πιστεύοντας ότι θα τους βοηθήσει κατευθείαν η Παναγία? Δυστυχώς του έκανα και ανώ με τις ερωτήσεις πολλές φορές, αλλά εκείνος πάντοτε με ρωτούσε, μου απαντούσε σωστά. Μου απάντησε, είναι εγωισμός, πονηρή ενέργεια να νομίζεις ότι ο Θεός θα κάνει κατ' εξαίρεση από τους πολλούς θαυματουργική επέμβαση για σένα. Ο Θεός κάνει θαύματα και τώρα, αλλά εσύ δεν πρέπει να το προσδοκάς για σένα. Είναι εγωιστική εξαίρεση. Άλλωστε και μέσω των γιατρών ο ίδιος Θεός ενεργεί. Ιατρούς και φάρμακα Κύριος έδωκεν, όπως λέει η Αγία Γραφή. Δεχόταν δεν μόνο την κλασική ιατρική, πολλά κεφάλαια τις οποίες γνώριζε άριστα. Με την εμπειρία του από τη μακρά θητεία στην Πολυκλινική Αθηνών και με το θεϊκό χάρισμά του έβλεπε βαθύτερα την αρρώστια και πολλές φορές μας τρίμωχνε και με σαφώς επιστημονικές ερωτήσεις. Έκανε ερωτήσεις που δεν μπορούσαμε να απαντήσουμε. Ο γέροντας σαν γιατρός. Τον είχα άρρωστο και με είχε άρρωστο. Ήμουν ο γιατρός του και ήταν ο γιατρός μου. Η ειδικότητά του γέροντα, όπως όλοι ξέρουν σε όλη την Ελλάδα σήμερα, ήταν η, όπως εγώ την ονομάζω, τηλεδιαγνωστική. Έβλεπε με καταπληκτική ακρίβεια αλλαγές στον εαυτό του και σε άλλους, συχνά και στους γιατρούς του. Ο ίδιος μου διηγήθηκε ότι διέγνωσε σε ένα νεαρό υπογοναδισμό, κοιτάζοντας τον μόνον. Δηλαδή το παιδί είχε πρόβλημα με το γεννητικό του σύστημα. Άλλοτε διέγνωσε κάταγμα σπονδύλου σε μια μοναχή που βρισκόταν σε άλλη πόλη. Είναι ίσως χιλιάδες αυτοί που δέχτηκαν τη διαγνωστική του ενέργεια και επιβεβαιώθηκε η νόσος τους αργότερα και επιστημονικά. Εδώ θα αναφέρω μια αυτοδιάγνωσή του. Διαπίστωσε μια μέρα μεταβολές στο ηλεκτροκαρδιογράφημά του χωρίς καρδιογράφο. Είχε περάσει το έμφραγμα, τον παρακολουθούσε κάθε τόσο και ένα βράδυ μου τηλεφώνησε ανήσυχος. Έλα, έστω και αργά, και θα δεις αλλιώς στο καρδιογράφημα. Πονάω σήμερα πολλές φορές και ο πόνος είναι σαφώς στιθαγχικός. Πήγα και διαπίστωσα πράγματι ισχυμικές μεταβολές στις απαγωγές V3-V6, όπως λέμε εμείς. Το γράφω και επιστημονικά για να ξέρουν και οι καρδιολόγοι που θα το διαβάσουν ότι λέω αλήθεια. Έχω και τα καρδιογραφήματα όλα στο σπίτι. Και τον ρώτησα σε ποιο στρες βρέθηκε σήμερα και πόσο πολύ στρεσαρίστηκαν τα στεφανία του ώστε να δείξει αυτή την ισχυμία. Άρχισε να κλαίει και με διακοπές να μου περιγράφει λεπτομερώς σκηνές από τις οδομαχίες στη Ρουμανία. Ήταν η μέρα της εξεγέρσεως του λαού κατά του Τσαουσέσκου και με το χάρισμά του έβλεπε τους πυροβολισμούς και τους θανάτους στις πλατείες όπως τις δημοσίευσαν οι εφημερίδες τις επόμενες μέρες. Συνέχισε να κλαίει και τον παρακάλεσα να ζητήσει από το Θεό να του αφαιρέσει για λίγο αυτή την όραση. Η καρδιά του βρισκόταν σε κίνδυνο από την ένταση. Θα μπορούσε να κάνει επέκταση του εμφράγματός του. Στην ίδια ένταση βρισκόμουν και εγώ, βλέποντας την ευαισθησία της άλλης καρδιάς ενός Αγίου. Έκρυψα τα μάτια μου με το καρδιογράφημα και σκεφτόμουν, τι σημασία έχουν γέροντα για σένα τα νητρόδια αντιστοιχετικά φάρμακα που ετοιμάζομαι να σου δώσω? Εσύ δεν είσαι εκ του κόσμου τούτου. Η καρδιά σου χτυπά στον οροπό και ζει στη Ρουμανία. Στο ηλεκτροκαρδιογράφημα η καρδιά φαίνεται με ισχυμική κατάσπαση του εστέ διαστήματος, αλλά στην πραγματικότητα βρίσκεσαι σε μεγάλη ανάσπαση προς τον ουρανό. Έφυγα αργά εκείνο το βράδυ με τον δρόμο ότι είδα λίγο από το φως ενός Αγίου. Εγώ πήγαινα στο κελί του σαν διαγνώστης γιατρός, αλλά πολλές ήταν οι φορές που εκείνος έκανε διαγνώσεις σε μένα. Θα αναφέρω δύο. Είχα χειρουργηθεί από τον καθηγητή κύριο Γολεμάτη, που είναι στο Ιπποκράτιο. Μου έκανε 2 βουγονοκύλες ταυτόχρονα. Είχα γυρίσει από την Αγγλία, αδυνάτησα απότομα στην Αγγλία, ωραία φαγητά εκεί, ξέρετε δεν τρώγονται. Έχασα πολύ βάρος, έκανα τις 2 κύλες, πήγα και χειρουργήθηκα. Και ενώ ήμουν στη φάση της αναρρώσεως, πήγα με τη γυναίκα μου στον οροπό. Δεν ξέρω αν είχε μάθει από φίλους ότι ήμουν χειρουργημένος, αλλά μόλις μπήκαμε στην πόρτα, με κοίταξε επίμονα για πολλή ώρα στην κοιλιά, δεξιά-αριστερά. Και μου είπε, βλέπω ότι δεξιά έγινε καλή εγχείρηση, αλλά αριστερά, αριστοτεχνική. Γιατί συμπεριποιήθηκε τόσο εκεί ο γιατρός? Η γυναίκα μου έκανε νόημα. Τι λέει ο γέροντας? Δεν είχα πει ούτε σε εκείνη, ούτε στη γυναίκα μου, ούτε σε κανέναν άλλον ότι ο χειρουργός είχε εφαρμόσει τη μέθοδο Σουλτάης αριστερά, μια
άλλη μέθοδο, μια καναδέζικη μέθοδο, επειδή ήταν η κύλη μεγαλύτερη. Θα χειρουργούσε ταυτόχρονα τις 2 κύλες και άμα τις φίξεις και τις 2 τεντώνει το δέρμα και μπορεί να σπάσουν οι 2 κύλες. Έκανε λοιπόν την ειδική αυτή μέθοδο και ο γέροντας το είδε με την όρασή του. Το Δεκέμβριο του 1990 ήμουν στο κρεβάτι με την πολλωστή γαστροραγία μου. Ήταν η 14η μου γαστροραγία. Αυτές έχω κάνει. Λέω να σταματήσω εδώ, γιατί όταν τραβήξεις και πας παραπάνω καίγεσαι. Ή 14 ή 31 λέει, μετά καίγεσαι. Η 14η λοιπόν γαστροραγία μου. Σε κάποια στιγμή είχαν έρθει γαστρεντερολόγοι από το σπίτι, από το νοσοκομείο να με δουν, ήμουν στο σπίτι και με είδαν και λέει: κοιτάξτε, δεν είσαι και μικρός τώρα πια. Αρκετές γαστροραγίες, λέμε μικρές, λέμε έτσι, αλλά τώρα πια πρέπει να σκεφτούμε το χειρουργείο. Σκέψου, μόλις επανέλθεις να το χειρουργήσουμε. Ήμουν πραγματικά προβληματισμένος. Δεν ήθελα να κάνω την εγχείρηση αυτή. Και ενώ έφυγαν οι γιατροί και ήμουν μόνος στο σπίτι, στο δωμάτιό μου, και έλεγα τι πρέπει να κάνω τώρα, Θεέ μου, σε μια στιγμή, σε αυτή τη στιγμή του έντονου προβληματισμού, χτυπάει το τηλέφωνο. Και μεταφέρω αυτούσια τα λόγια του γέροντα. Αυτές τις μέρες σε σκέφτομαι συχνά και με το χάρισμα που μου έδωσε ο Θεός ενεργώ θεραπευτικά. Ποτέ δεν είχα μπει στο σπίτι σου τόσες πολλές φορές σε λίγες μέρες. Κάτι μου λέει να μην το χειρουργήσεις τώρα, αλλά να αλλάξεις τρόπο ζωής, να χαλαρώσεις. Άφησε το χειρουργείο να το σκεφτούμε αργότερα. Τι κάνω εγώ τώρα, το συμβουλεύω το γιατρό? Και γέλασε. Να ξεκουράζεσαι περισσότερο, γιατί σε αγαπάει ο κόσμος. Μου έφαγες τη δόξα. Και ξαναγελάει πάλι ο γέροντας. Φαντάζεστε πως ένιωσα κάτω από αυτή την προστατευτική του παρουσία. Να λες να χειρουργηθώ ή όχι και να πάρεις μια απάντηση την ίδια στιγμή, δεν νομίζω ότι είναι γεγονός τυχαίο. Αγαπούσε τόσο πολύ όλους τους ανθρώπους που τον πλησίαζαν και φυσικά και τους γιατρούς του, ώστε να ενεργοποιεί για μας το θεραπευτικό χαρισμά του. Όσοι τον πλησίαζαν ανεπιτίδευτα έχουν παρόμοιες εμπειρίες. Πολλές φορές έπαιρνα μαζί μου φιλικά ή συγγενικά πρόσωπα που εξεπλήσονταν όταν άρχιζε να μιλάει για το πρόβλημά τους, χωρίς εγώ να τον ενημερώσω εκ των προτέρων. Κάποια κυρία, φεύγοντας με κουμπάρα μου, την πήρα μαζί για ένα πρόβλημα, ήθελε να δώσω όρχο ότι δεν του μίλησα για εκείνη πριν πάμε στον οροπό. Δεν του είπα τίποτα. Και μόλις μπήκα, άρχισε να μιλάει για το πρόβλημά της. Και βγήκα μέσα και μου λέει: ορκίσου ότι δεν του πεις τίποτα. Το χάρισμά του τον έκανε περισσότερο ευαίσθητο απέναντι στον ανθρώπινο τόνο. Ένα Σούρβο διέκοψαν την καρδιολογική εξέταση οι μοναχές, οι αδελφές εκεί πέρα που ήρθαν στο μοναστήρι, γιατί έξω είχαν συγκεντρωθεί πολλοί άνθρωποι και περίμεναν να πάρουν την ευχή του πριν νυχτώσει. Βγήκα έξω από το κελί εγώ και οι επισκέπτες φίλησαν απλώς το χέρι του. Ήταν κουρασμένος και δεν μίλησε σε κανένα. Η τελευταία κυρία βγήκε κλαίγοντας. Όταν ξαναμπήκα, βρήκα το γέροντα να κλαίει. Αυτά παθαίνω πάντα, μου είπε. Είδα τώρα αυτή τη μητέρα να τη δέρνει αύριο ο ναρκωμανής γιος της για να του δώσει χρήματα. Και η καημένη ασφαλώς τα σκανδαλίστηκε που έχει τέτοιο πρόβλημα και έφυγε χωρίς βοήθεια. Και μετά έσκυψε το κεφάλι του και μονολογούσε. Τι μπορείς εσύ να κάνεις, φτωχέ Πορφύριε? Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησε τη δούλη σου. Και επαναλάμβανε πολλές φορές ψιθυριστά τη λέξη Ιησού, Ιησού. Ήταν τόσο απλός και θετικός άνθρωπος ώστε να μην κολλείεσαι να το απευθύνεις οποιαδήποτε ανόητη ερώτηση. Έτσι μια μέρα τον παρακάλεσα αδιάκριτα. Πώς ξέρεις, γέροντα, ότι αυτό το προορατικό σου χάρισμα είναι από το Θεό και όχι από το διάβολο? Γέλασε καλοκάραχα και μου είπε: το δοκίμασα. Είναι εκ Θεού γιατί δεν λανθάνει. Να σου δώσω παράδειγμα. Είναι ο κόρος στην κλινική, στην πολυκλινική, πόναγε στο δεξιό άνω γομφείο και κράταγε το μάγουλό της. Της είπα ότι είναι χαλασμένος ο αριστερός γομφίος. Εκείνη επέμενε, αλλά όταν γύρισε, όταν ήθελε να διδάξει, ποτέ δεν σε προσέβαλε. Πάντοτε έλεγε ότι αυτό που έχεις εσύ την αδυναμία την έχει αυτός. Άλλη μέρα ήμουν αβαρύθμος, σκεφτόμενος ότι έφυγαν τα περισσότερα χρόνια μου άκαρπα μέσα από άχρηστες καθημερινές λεπτομέρειες. Την ώρα εκείνη ακριβώς τηλεφώνησε ο γέροντας και μου αναπτέρωσε με 2-3 φράσεις του. Με αναπτέρωσε. Άκουσες ποτέ, γιατρέ, το ου μη γεύσονται θανάτου? Μπορούμε, αν θέλουμε, να αποφύγουμε την πεθαμενίλα, αρκεί να αγαπήσουμε τον Χριστό. Και εσύ εξώνεις της καρδίας σου, κύριε καρδιολόγε. Και μου κλείνει το τηλέφωνο. Ο γέροντας δεν ήταν μόνο γιατρός, ήταν και κτηνίατρος. Αγαπούσε τα ζώα, εξημέρωνε επιθετικούς παπαγάλους και τους έμαθε την ευχή.
Ξεπλάγηκα όταν μέσα στο κελί του μια μέρα άκουσα τον παπαγάλο να επαναλαμβάνει την ευχή. «Κύριε, Ιησού Χριστέ! Κύριε, Ιησού Χριστέ!» έλεγε ο παπαγάλος πίσω μου. Και λέω: «Κάποιος είναι γέροντα?» «Όχι», λέει ο παπαγάλος. Και μου συμπληρώνει ο γέροντας: «Είναι πιο πνευματικός από μένα», λέει. «Εγώ αποκοιμούμαι με την ευχή, αλλά αποκάμνω και αποκοιμούμαι, αλλά αυτός αγρυπνεί και λέει συνέχεια και με ξυπνάει». Και τον ακούω ξανά να λέει ο παπαγάλος: «Γερόντισσα». Λέει: «Τώρα φωνάζει τη γερόντισσα για ευχή». Τελευταία προσπαθούσε να εξημερώσει στην Εύβοια που ήταν εκεί πέρα έναν αετό. Και εκεί στην Εύβοια, σε ένα εκκλησάκι στη Βόρειο Εύβοια που πήγαινε και ησύχαζε τα Σαββατοκύριακα, συνέβη το εξής που μου το διηγήθηκε ο ίδιος σε ένα από αυτά τα βραδινά. Μια τσομπάνισσα, λέει, παρακάλεσε να διαβάσω μια ευχή στο κοπάδι της γιατί αρρώστεναν τα γίδια. Συμφώνησα και έφεραν όλο το κοπάδι κοντά στο εκκλησάκι εκεί που έμεινε ο γέροντας. Και μου λέει: «Στάθηκα», λέει, μπροστά στο κοπάδι, όπως ήταν γύρω-γύρω το κοπάδι, σήκωσα τα χέρια μου πάνω έτσι ψηλά και άρχισα να λέω διάφορες ευχές και διάφορους ψαλμούς για τα ζώα, για τα ερπετά, για αυτά, διάφορες ευχές και μετά είπα: «Ευλόγησε και τα κτίνη αυτά». Και τα σταύρωσα, λέει, και κατέβασα τα χέρια μου έτσι κάτω. Και όπως καθόμουν με τα μάτια έτσι κλεισμένα, ξεκινάει ο τράγος που ήταν όλο το κοπάδι γύρω-γύρω, ήσυχο εντελώς, και ξεκινάει ο τράγος από εκεί, παπ, κάνει μερικά βήματα, περπατάει, φτάνει, λέει, μπροστά, μου φυλάει το χέρι και φεύγει. Και όταν μου το διηγήθηκε, φώναξε: «Τα λέω σωστά, Πινελόπη?» Είναι η νυψά του που ήταν δίπλα εκεί. Φώναξε την νυψά του. «Ναι, γέροντα, ακριβώς έτσι έγιναν. Εγώ ήμουν εκεί μπροστά». Κάθε φορά που πήγαινα στον πατέρα Πορφύριο, με συνήχε ο φόβος μήπως αυτή είναι η τελευταία φορά που τον εξετάζω. Έτσι, φρόντιζα να κάνω ψηλάφιση της καρδιακής όσεως. Πραγματικά τον έπιανα, τον άρπαζα εδώ και δήθεν ότι ψηλαφώ την όση του, ήθελα να τον κρατάω αρκετή ώρα. Με τη βεβαιότητα ότι ψηλαφώ το σώμα ενός αυριανού Αγίου της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Όταν έπαιρνα το χέρι μου από το προκάρδιο, επαναλάβανε το «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησε τον κόσμο σου». Πώς να οφείλει άραγε αυτός ο κόσμος, η γενιά μας, σε αυτές τις προσευχές του γέροντα Πορφυρίου, και πόσα εγώ προσωπικά. Φεύγοντας, έσκυβα να πάρω την ευχή του και άλλοτε μου έδινε ένα χαστούκι. Ήταν η άκρα εκδήλωση της χαράς του. Ήταν πολλοί που έφεγαν τέτοια σκαμπίλια. Άλλοτε έσφυγε το κεφάλι μου έτσι στα δυο του χέρια και έλεγε: «Αυτό είναι το δικό μου καρδιογράφημα, είναι εγκεφαλογράφημα. Βγάζω από μέσα πράγματα, πετάω». Τώρα εξηγώ γιατί ο Θεός φύτεψε μέσα μου την επιθυμία να σπουδάσω ιατρική σε μεγάλη ηλικία και να γίνω καρδιολόγος. Ήθελα να γνωρίσω και να ψηλαφίσω από κοντά τον απλό, προσινή και χαρισματικό Άγιο Γέροντα Πορφύριο Μπαϊρακτάρη. Κάποια μέρα, όπως είπε ο κύριος Κωσταλάκης, είπε και σε μένα: «Όταν φύγω θα είμαι πιο κοντά σας. Με τα θάνατο καταργούνται οι αποστάσεις. Ελπίζω τώρα να μπαίνει ευκολότερα στα σπίτια μας και στις καρδιές μας». Αυτή ήταν η επιστολή. Δεν ξέρω αν έχω την υπομονή της αγάπης σας να διηγηθώ και κάτι άλλο πέρα από αυτήν. Να σας πω την πρώτη φορά πώς το γνώρισα. Με φώναξε ο κύριος Πιπεράκης, επίκουρος καθηγητής μικροβιολογίας. Τον παρακολουθούσε αυτός, του έπαιρνε τα αίματα κτλ. Όταν έκανε το εμφραγμά του, με φώναξε και πήγα σε ένα σπίτι στη Νέα Ιωνία. Είχα ακούσει κι εγώ για τον πατέρα Πορφύριο ότι είναι ένας χαρισματικός, ένας ξέρω εγώ κτλ. Και μέσα μου, με εκείνη την πίστη, την λογική πίστη, έλεγα: «Α, τον δω κι εγώ. Να δω τι είναι». Μόλις πήγα, με κοίταξε έτσι πατόκορφα. Ήταν μετά το έμφραγμα και βγήκε από το νοσοκομείο και ήταν σε ένα κρεβατάκι. Με κοίταξε έτσι πατόκορφα και μου λέει: «Εμείς οι δυο», λέει, «θα τα πάμε πολύ καλά». Με αφόπλησε αμέσως. Και όταν τέλειωσα, λέει, ήταν ένας εκεί πέρα, ένας αξιωματικός αεροπορίας, Τάσος. Του λέει: «Τάσο, πλήρωσε το γιατρό». Τι λες, γιατρό? «Εγώ δεν πάρω λεφτά από εσάς. Ποτέ». «Μα», λέει, «γιατρέ, κάνεις κόπο και πρέπει να παίρνεις λεφτά, έχεις οικογένεια». «Ναι, αλλά από εσάς δεν θα πάρω ποτέ», λέω. Αρνήθηκα. Και λέει: «Τότε κάτσε να σε πληρώσω αλλιώς». Ήταν η πληρωμή που μου έκανε μέχρι την τελευταία ημέρα που έφυγε για τον ουρανό. Γιατί λίγες ώρες πριν κοιμηθεί, επί 3/4 μιλάγαμε στο τηλέφωνο. Αυτό με βαρύνει περισσότερο, γιατί ξέρω ότι ήταν η τελευταία του επικοινωνία με τον κόσμο. Έφυγε με πνευμονικό είδημα, ιατρική διάγνωση. Την πρώτη λοιπόν μέρα που πήγα, λέει: «Κάτσε κάτω να σου πω, αλλά επειδή είμαι κουρασμένος, να σου πει ο Τάσος πώς με γνώρισε». Ο Τάσος. Πόση ώρα έχουμε να διηγούμε? Όχι, δεν θέλω να σας καθυστερήσω, έχει τελειώσει. Και για να ξέρω, να τα πω όλα γρήγορα, όλα εκτεταμένα, ή
να τα παραλείψω. Εκτεταμένα. Απ' την αρχή με συνέχει ο φόβος μήπως δεν ευχαριστώ τον γέροντα. Μήπως τον κουτσουρέψω. Λοιπόν, σε αυτή την πρώτη φάση λοιπόν ο παππούλης μου λέει, άρχισε να διηγείται ο Τάσος, τόσο νεαρός αξιωματικός. Λέει, ο γέροντας είχε ένα πνευματικό παιδί που ήταν στα Καμένα Βούρλα, σε ένα χωριό των Καμένων Βούρλων. Και εκείνος εκεί είχε ένα χωράφι. Και εκεί η περιοχή του χωράφι του δεν είχε νερό. Και λέει στο πνευματικό του, στο γέροντα, λέει, γέροντα, δεν έρχεσαι να βρεις λίγο νερό? Ο γέροντας είχε αυτό το χάρισμα να βρίσκει νερό. Όχι από κοντά μόνο απάνω, αλλά και από μακριά. Λοιπόν, λέει, να έρθω. Αλλά κοίταξε, όταν θα έρθω δεν θα είναι κανένας εκεί. Εντάξει. Αλλά τούτος εδώ πνευματικό του παιδί τον παράκουσε. Και δίπλα το διπλανό χωράφι ήταν το χωράφι ενός ξαδέρφου του. Και λέει, δεν καλώ και τον ξαδερφό μου να έρθει δίπλα, ώστε αν δεν βρει το δικό μου, να δει μήπως έχει το δικό του μέσα. Και μοιράσουμε το νερό. Και κάναν συμφωνία. Φαίνεται, κάναν συμφωνία. Αν βρεθεί το ένα, να πάρει και ο άλλος νερό. Αν βρεθεί το άλλο, να πάρει και ο άλλος. Πήγε λοιπόν ο πατήρ Πορφύριος στο ραντεβού του νωρίτερα. Και άρχισε να περπατάει πάνω στο χωράφι. Περπάταγε πέρα δόθε να δει το χωράφι μέσα. Έβλεπε μέσα. Θα σας πω τι βρήκε μέσα. Και μετά βλέπει λίγο να έρχονται δυο. Το πνευματικό παιδί του με τον ξάδερφο του μαζί. Όταν είδε εκείνος εκεί ο άλλος τον ιερέα, τον μεταράστα να περπατάει επάνω, έγινε έξω φρενών. Πάει κατευθείαν πάνω στον πατέρα Πορφύριο και του λέει, δεν τρέπεσαι, παλιό παπά, παλιό τράγο. Εσείς οι παπάδες που κάνετε τον κόσμο, το ξεγελάτε, τρώτε τα λεφτά του κόσμου, το κοσμάκι, παίρνετε τα λεφτά από τις γιαγιές, δίθεν αυτά και ξέρω ότι. Ο πατήρ Πορφύριος στεναχωρέθηκε. Ρε παιδί μου, λέει, πού ξέρεις ότι θα πάρω λεφτά? Το πνευματικό μου παιδί δεν θα πάρω λεφτά. Μόνο σε ξέρω, σε τον γδάρεις. Φεύγατε από εδώ πέρα, φεύγατε από το χωράφι πάνω, φεύγατε από εδώ πέρα. Βρήκε τον ξάδερφο μου που είναι αφελής και θρησκευτικός. Οπότε ο πατήρ Πορφύριος στεναχωρήθηκε, εκείνος ο άλλος, ο πνευματικό του παιδί στεναχωρήθηκε και ο πατήρ Πορφύριος για να αποδείξει ότι ξέρει περισσότερα πράγματα, του λέει, εγώ ξέρω αν έχει νερό και ξέρω ότι δεν θα πάρω χρήματα. Και το ξέρω τόσο καλά όσο ξέρω ότι εσύ έκανες 2 εγχειρήσεις. Εκείνος έμεινε σε μια στιγμή, εξαγριώθηκε και λέει, εγώ εγχειρήσεις, ούτε δεν έκανα καμία. Το πνευματικό παιδί του ήξερε ότι δεν είχε κάνει καμία εγχείρηση αυτός. Και άρχισε να κλονίζεται. Και ο πατήρ Πορφύριος βλέπει τώρα το πνευματικό παιδί του να κλονίζεται, διότι αυτός δεν είχε κάνει εγχειρήσεις. Οπότε ο πατήρ Πορφύριος του λέει, αν είσαι άντρας, μη βρίζεις, αλλά τράβα τη φανέλα σου επάνω. Εκείνος, φεύγα από εδώ πέρα, παλιό παπά, φεύγα από εδώ πέρα, γρίεψε. Οπότε σταμάτησε να διηγείται ο Τάσος και Στάσο, θα πω εγώ τώρα, λέει στο γιατρό, θα πω εγώ. Ανασηκώθηκε στο κρεβάτι, μπορώ να σηκωθώ, λέει, με το έφραγμα. Σήκω γερόντα, αλλά μην πάσχεις πολύ, του λέω. Σηκώθηκε λίγο και λέει, ορμάω, λέει, απάνω του, με μια ταχύτητα πάνω του, του αρπάζω τη φανέλα, τραβάω τη φανέλα πάνω και είχε 2 μεγάλες τομές. Μία εδώ και μία λοξή. Τι είχε συμβεί? Αυτός είχε πάει στην Αμερική και έζησε στην Αμερική 2 μήνες, πήγε να εργαστεί. Αλλά εκεί που εργάστηκε έπαθε διάτρηση του στομάχου. Τον πήγαν, τον χειρουργήσανε, του ράψαν αμέσως τη διάτρηση εκεί πέρα επειγόντως όπως το κάνουμε, αλλά είχε βγει περιεχόμενο στο περιτόνεο και είχε κάνει περιτονίτιδα. Η περιτονίτιδα όμως δεν πέρασε με τα αντιβιωτικά που του δώσαν και τον ανοίξαν στην ίδια φάση δεύτερη φορά. Μία τομή εδώ για το στομάχι και μία ακόμα εκεί. Μόλις σήκωσε τη φανέλα πάνω, πέφτει κάτω αυτός, ο αγριεμένος, του φυλάει τα πόδια και αρχίζει να φωνάζει, είσαι Άγιος, ποιος είσαι? Ποιος ζει μέσα σε σένα? Δεν είσαι εκείνος παπάς εσύ. Συγχώρεσέ με, τι πρέπει να κάνω, τι να κάνω. Οπότε τον απαρατάει τον πατέρα Πορφύριο και τον ξάδερφό του και τρέχει στο χωριό γρήγορα και πάει και χτυπάει τις καμπάνες στο χωριό. Βάζει τα καφενεία μέσα. Τι παίζετε, βρε τράπουλες, τι ούζα πίνετε εδώ πέρα, βρε. Σηκωθείτε, έξω από το χωριό μας ένας Άγιος. Σηκωθείτε να τον υποδεχτούμε. Τάγκ, την καμπάνα. Και αυτό το παιδί, ο Τάσος, ήταν μικρό παιδί. Και τότε κατάλαβε, λέει, τι γίνεται στο χωριό. Όλο το χωριό σύσσο με τα ξαπτέρυγα, με αυτά, με τον ιερέα του χωριού. Πήγαν, τον παρέλαβαν τον Πορφύριο, τον πατέρα Πορφύριο και πήγε μέσα. Επί μια εβδομάδα ξομολογούσε όλο το χωριό. Και εγώ τον ρωτάω, τι έγινε με το νερό? Από το νερό, λέει, όσο ήταν ο άλλος, έφυγε αυτός και πήγε στο χωριό και χτύπαγε τις καμπάνες, λέει. Εγώ κοίταζα μέσα και κοιτάω μέσα, λέει, είχε ένα κεφάλι τέτοιο, λέει, νερό. Μέσα, μεγάλο. Και λέω, να είναι όμως, να είναι άραγε καλό ή μήπως είναι θάλασσα? Του λέω του πνευματικού μου παιδιού, του λέω, πήγαινε εκεί στο Λοφίσκο από εκεί να δεις, από εκεί μεριά πάει θάλασσα, γιατί ήταν παραθαλάσσιο το χτήμα. Πάει από εκεί θάλασσα ή πάει προς τα εκεί? Αν δεν πάει από εκεί θάλασσα είναι καλό το νερό. Αν όμως πάει από εκεί θάλασσα έρχεται από εκεί το νερό. Αλλά ώσπου να πάει αυτός, λέει, εγώ κατέβηκα κάτω στο νερό και μέτρησα 27 οριές. 2, 3, 27. Και με τους 27 λέει, μια και έφτασα εδώ, λέει, δεν δοκιμάζω και πως είναι. Κοιτάω, λέει, ίσα το νερό. Ήταν θάλασσα. Έτσι το γνώρισα τον πατέρα Πορφύριο.
Και μια και μου είπε αυτά, του λέω κι εγώ, από την πρώτη όλα μέρα, του λέω, Γέροντα, δεν μου λες πώς πρωτοκατάλαβες ότι έχεις αυτό το χάρισμα? Βλέπεις, το ιατρικό, η λογική δεν βγαίνει από τη μέση. Ήθελα να ξεσκαλίσω μερικά πράγματα. Και μου λέει ότι αυτό, λέει, το κατάλαβα όταν ήμουνα στο Άγιο Όρος. Μετά τη Θεία Κοινωνία, όπως διάβαζα και πρωτήτερα, που βγήκα, λέει, και ήμουν τόσο ενθουσιασμένος από τη Θεία Κοινωνία, πήγαινε στο Κυριακό. Και Γέροντα, οι γεροντάδες και οι υποτακτικούς. Και ζουν μια οικογένεια και έχουν και το κλεισάκι και κάνουν και τις λειτουργίες. Αλλά αυτή την Κυριακή οι γεροντάδες το είπανε έξω, είχαν βγει στον κόσμο για εξομολόγηση και το είπανε την Κυριακή θα πας να κοινωνήσεις στο Κυριακό. Κυριακό είναι η κεντρική εκκλησία. Θα σας τη δείξω ποια είναι αυτή η εκκλησία τώρα σε λίγο με τα slide. Οπότε την ώρα που αυτός κοινώνησε και βγήκε έξω και όταν βγήκα έξω, λέει, σήκωσα τα χέρια μου ψηλά πηγαίνοντας προς τη σκήτη και λέω, δόξα σοι ο Θεός. Σε μένα το φτωχούλι το Πορφύριο, ολόκληρος ο Θεός ήρθες μέσα μου. Και αισθάνομαι, λέει, μια στιγμή να πατάω εδώ και να βρίσκομαι 10 μέτρα πέρα. Σαν να έχω βαμβάκια. Πώς είναι, βρε Γεωργάκη, λέει, οι αστροναύτες, τους είδες πως πηγαίνουν απάνω, πατάνε εδώ και χωρίς βαρύτητα. Μου φύγε βαρύτητα, λέει. Τότε λέω, τι συμβαίνει? Μα τι είναι αυτό το πράγμα? Κάνω το σταυρό μου, λέει, και όπως καθόμουν εκεί πέρα και πριν φτάσω στο κελί, κοιτάω από κάτω ερχόταν οι γεροντάδες μου. Αλλά εκεί που ερχόταν στη στροφή που ερχόταν δεν φαινότανε. Ήταν, λέει, σαν να βλέπω το βουνό γυάλινο και μέσα από το γυάλινο βουνό να βλέπω τους γεροντάδες να περπατάνε. Οπότε λέω κι εγώ, Θεέ μου, τι είναι τούτο εδώ? Θα κάτσω εδώ να δω, να περιμένω. Και πραγματικά περίμενα. Και την ώρα που έπρεπε να βγουν, πραγματικά τους έβλεπα πίσω από το βουνό στη στροφή, βγήκανε. Και αμέσως τους το είπα, λέει. Και όταν τους το είπα, λέει, αυτό να μην σε απασχολεί εσένα, είναι δουλειά δική μας, να το προσεύχεσαι και τα λοιπά. Τον ησύχασαν δηλαδή, κατάλαβαν ότι είναι χάρισμα του Θεού. Έγινε, όπως είπε και ο Σκοταλάκης, γρήγορα ιερέας και 23 ετών πνευματικός. Και ερχόταν, λέει, στο κελί που εκεί που εξομολογούσα, όταν εξομολογούσα εκεί που ήμουνα, έβαζα, λέει, πάντοτε ένα κομματάκι θυμίαμα στην καντήλα δίπλα που είναι λίγο ζεστή, έτσι, και πάντοτε, λέει, έτσι ευωδίαζε. Και όταν έμπαινε μέσα εξομολογούμενος, 23 ετών, 23 ετών στα παιδιά μας δεν έχουμε εμπιστοσύνη, τι κάνουμε? 23 ετών, πνευματικός. Και τον κοίταζα λίγο, μια ματιά έρευνα έτσι πατόκορφη και μετά για να μην τρέπεται, λέει, ο εξομολογούμενος, έσκευε το κεφάλι κάτω και δεν το ξανάβλεπα. Και άρχιζε να μου λέει και τους απαντούσα. Κοίταξε, αυτά που έχεις στο χαρτί δεν είναι αμαρτίες. Αμαρτία είναι το 2 και το 5. Αυτά που έχεις γραμμένα σαν 2 και 5. Αυτά να εξομολογηθείς, αυτά σε βαρίνουνε. Τα άλλα να τα κουβεντιάσουμε μετά. Και όταν λέγανε αυτό, αυτοί βγαίναν έξω και το λέγανε σ' άλλους και γινόταν χαμός. Όπως και τώρα, βλέπετε, ερχόταν ένας, του έλεγε κάτι και πήγαινε στο Μπράγα πάνω και έφερνε πούλμαν ολόκληρο κάτω στο Γέροντα. Αυτά ήταν καθημερινά. Είπα ότι έβρισκε εύκολα το νερό. Ήμουνα μια μέρα στο κελί του μέσα, όχι σε αυτό το μεγάλο, στο μεγάλο μοναστήρι που έχει χτίσει τώρα, τη μεγάλη πτέρυγα αυτή, αλλά σε εκείνο το μικρό κελάκι που είχε μια σόμπα δική του, κατασκευασμένη και τα λοιπά, έκαιγε όλη την ημέρα η σόμπα, μέσα ζεσθενόσουνα, έσκαγες και είχε και την πόρτα με 3 νούμερα την έκλεινε. Την πόρτα, ήθελε και ανοιχτή την πόρτα και τη σόμπα, αλλά και λίγο αέρα μέσα. Και το νούμερο 1, 2 και 3 ήταν από ένα τούβλο. Έβαζε ένα τούβλο, το νούμερο 1 ήταν το στενό του τούβλου. Το νούμερο 2 ήταν το κάτω και το 3 ήταν έτσι, το φαρδί. Και έλεγε Πενελόπη, βάλει νούμερο 3 στην πόρτα. Λοιπόν, καθόμουν εκεί πέρα με τις ώρες μέσα. Αλλά ποιος δεν θα ήθελε να είναι στη θέση μου? Ειλικρινά, ποιος δεν θα ήθελε? Και μου λέει, κάτσε μη φεύγεις. Τώρα έρχονται κάτι μοναχοί εδώ, αλλά μη φεύγεις εσύ. Και κάτσε και εγώ μέσα, ήρθαν 3 πατέρες, νέοι μοναχοί, οι οποίοι θα πηγαίναν να κάνουν ένα μοναστήρι, δεν ξέρω αν τελικώς το κάνανε, σε ένα νησάκι πάνω από την Ρόδο. Εκεί που ζούσε κάποια κυρά και κράταγε μια σημαία ελληνική κτλ. Και ναι. Και μετά θα φεύγανε, κοιμήθη νομίζω αυτή η γυναίκα, πέθανε, η γιαγιά, και οι 3 μοναχοί είπαν ότι θα πάνε να χτίσουν ένα μοναστεράκι να ζουν εκεί πέρα. Υπάρχει ελληνική σημαία και ελληνική ύπαρξη στο νησί αυτό, γιατί είναι σημαντικό για την υφαλοκρηπίδα μας. Αν αυτό το πάρουν οι Τούρκοι, μετά έρχονται προς εδώ η υφαλοκρηπίδα. Λοιπόν, και είπε το κράτος ότι θα βοηθήσει όποιον θέλει να πάει εκεί να κάτσει. Και είπαν οι μοναχοί να πάνε να χτίσουν ένα μοναστήρι, αλλά δεν έχει νερό. Και το κράτος λέει θα σας φέρουμε εμείς νερό με το καράβι. Θα σας κουβαλάμε. Λέει ο γέροντας, τους λέει, άκου να δεις, λέει. Εκεί που είναι εκείνος ο βράχος που πηδάς από πάνω για να περάσεις έτσι, που περνάει ένα νερό, λέει, από εκεί από κάτω που είναι ένα δέντρο αυτό, λέει, εκεί πέρα έτσι, το περιέγραφε, εκεί από κάτω έχει νερό. Ναι γέροντα, πήγαμε, λέει, αλλά αυτό είναι θάλασσα. Βρε, δεν είναι θάλασσα αυτό, είναι γλυκό νερό αυτό, λέει. Για πάτε και θα δείτε. Άλλη μέρα με πήρε τηλέφωνο και μου λέει, Γεωργάκη, το νερό είναι γλυκό.
Μου έκανε μια περιγραφή του σπιτιού μου στην Αίγινα, έχω ένα μικρό σπιτάκι και τον ρώτησα, λέω Γέροντα, να το κάνω αυτό το σπιτάκι, είναι ευλογημένο, να το χτίσω. Μου λέει, κοίτα να δεις στην Αίγινα, λέει, έρχονται όλα τα καυσαέρια των Αθηνών προς τα κάτω. Εδώ πάνω, λέει, από πάνω από το βορειά είναι καλύτερα, λέει, να έρθεις. Αλλά λέει, μια και εσύ εκεί πέρα τώρα είναι η οικογένειά σου, χρόνια, τα παιδιά μεγάλωσαν κτλ. Κάτσε μισό λεπτό, λέει, κάτσε και θα σου πω. Και έκλεισε λοιπόν λίγο τα μάτια του έτσι και μου λέει, κάτσε τώρα είμαι στη θάλασσα, λέει, από πάνω κατεβαίνει το βουνό έτσι, εκεί που πάει μέσα, λέει, και έχει πολύ ψάρι. Πραγματικά εκεί γεμίζει ψαράδικα το βράδυ. Λοιπόν, και από εδώ λέει, βλέπω έχει πεύκα από εδώ, όχι πεύκα, λέω Γέροντα, φυστικές έχω στην Αίγινα. Μου λέει, τι φυστικές ρε Γεωργάκη, πεταγόταν έτσι απότομα η φωνή του, λέει, εγώ πιάνω πευκοβελώνες. Εγώ είχα ξεχάσει ότι κάθε παιδί που γεννιόταν δικό μου ή του κουνιάδα μου, η πεθερά μου φύτευε ένα πεύκο. Και υπάρχει μια μικρή συστάδα πεύκων εκεί. Τόσο που δεν το έκανε επίτηδες να του πω ότι δεν είναι πεύκα για να τον δοκιμάσω, αλλά ξέχασαν νομίζοντας ότι είναι επειδή οι περισσότερες είναι φυστικές. Λοιπόν μου λέει, κοίταξε, πίσω από το πεύκο λέει, αυτό είναι ένας τείχος υψωμένος 2 μέτρα. Ο γείτονας θα χτίσει, λέει, τι ησυχία έχεις εκεί μου λες. Λέω αυτό το τείχος Γέροντα υπάρχει 2 μέτρα, μήπως εννοείται λέω ένα τείχο που έχει κάνει κάτι κοτέτσια ένας γείτονας. Α, ναι, λέει, αυτά είναι με πλήθους, λέει, μπορεί να είναι κοτέτσια. Αλλά κοίταξε Γεωργάκη, μπροστά στα κοτέτσια έχει φέρει ένα σωρό πέτρα. Εγώ δεν ήξερα τίποτα για πέτρα. Πάω την άλλη Κυριακή στην Αίγινα και βρίσκω ένα σωρό πέτρες εκεί πέρα. Λέω, αν έκανε κανένας φωτογραφία από αεροπλάνο, δεν θα την έκανε καλύτερη από την περιγραφή του Γέροντα. Αλλά πρέπει να ξέρετε ότι το Γέροντα, αν πήγαινες μόνον με το περίεργο αυτό πνεύμα να σου κάνει προφητείες, να σε δει κτλ. Σκότωνες εντελώς. Το Γέροντα τον αγαπούσες επειδή ήταν αυτός που ήταν. Αν αυτός ήθελε και σου πέταγε και κανένα τέτοιο μέσα, το πέταγε που και που, όπου ήθελε. Αλλά ποτέ, εγώ τουλάχιστον ποτέ δεν τον πλησίασα με αυτή την αυτή. Τον πλησίαζα πάντοτε σαν έναν άνθρωπο που αισθανόμουν ότι αυτός είναι ένας άνθρωπος που τον αγαπώ, που κάτι μου μεταλαμπαδεύει, κάτι μου προσφέρει κάθε φορά. Ζούσε πολύ έντονα το πάθος του Κυρίου. Η Μεγάλη Εβδομάδα, η Σαρακοστή, η Διακαινήσιμη, όλη η περίοδος του Πάσχα για τον Γέροντα ήταν πανηγύρι. Λοιπόν, να σας πω κανένα 2 μόνον. Μου λέει μια μέρα ο ίδιος, λέει, έλα εδώ να σου γιδώ κάτι, λέει, γιατί πρέπει να το θυμάσαι αυτό. Ήμουνα, λέει, στην Πολυκλινική. Μπορεί να το ξέρουν κι άλλοι από εσάς, γιατί να το πω και σε άλλους. Ήμουνα στην Πολυκλινική, λέει, και ήταν Μεγάλη Πέμπτη. Και διάβαζα το Ευαγγέλιο. Και το διάβαζα, λέει, πάντοτε εμελώς το Ευαγγέλιο. Να το καταλαβαίνω καλά ο κόσμος και αργά, όχι γρήγορα. Και όλα ήθελε αργά να λέγονται, όχι βιαστικά. Λοιπόν, το διάβασα, λέει, αργά, και όταν έφτασα, λέει, εκεί στο ηλί, λαμάσα, βαχθανή, του τέστη, Θεέ μου, είναι αντί με εγκατέλειπες. Κάνω τα μάτια μου έτσι, λέει, και για να με προλάβει να μην πω ότι το διαβιβάσω εγώ ότι αυτό ήταν όραμα, λέει, τα μάτια μου, όχι τα σαρκικά, λέει, τα μάτια, τα άλλα τα πνευματικά μάτια, και βλέπω μπροστά μου, λέει, τον Κύριο απάνω στο σταυρό να έχει γυρμένο το κεφάλι και να το λέει ο ίδιος. Τόσο, λέει, συγκλονίστηκα αυτή τη στιγμή που γύρισα προς τα πίσω, έριξα το Ευαγγέλιο, λέει, πάνω στην Αγία Τράπεζα, γονάτισα και άρχισα να κλαίω. Δεν μπορούσα να βγω έξω. Και ησυχία, το ακροατήριο όλο έκλαιγε τη Μεγάλη Πέμπτη. Και εγώ, λέει, είπα στον εαυτό μου, βρε Πορφύριε, σαν χωριατό παπας κάνεις. Τι είναι αυτά που κάνεις, βρε?